Στην ημερήσια διάταξη αυτής της πολύ σημαντικής συνόδου του ΝΑΤΟ δεν υπήρχε το ζήτημα της Ελλάδας και της Τουρκίας. Ο κύριος Ουκρανίας, εντάξει, του Ουκρανίας. Ειδικά αυτή η σύνοδος του ΝΑΤΟ, και θα καταλάβουμε καλύτερα τις προσεγγίσεις του ζητήματος που αφορά την Ελλάδα με την Τουρκία, να δούμε τις συνολικές θέσεις, τις συνολικές αποφάσεις μάλλον, πολύ σημαντικές αποφάσεις που έλαβε το ΝΑΤΟ. Πρόκειται κατά την άποψη του κόμματός μας για την στρατιωτικοποίηση, την έντονη στρατιωτικοποίηση των ανταγωνισμών, των οικονομικών ανταγωνισμών που υπήρχαν μέχρι τώρα. Εκτός από την εισβολή τη ρωσική στην Ουκρανία, το ΝΑΤΟ νομίζω ότι σημαίνει πια τον κόδωνα της πολεμικής προετοιμασίας. Πάνω σε αυτό να εάν πούμε δούμε τις αποφάσεις. Αναφέρεστε στην επέκταση της δύναμης, στρατιωτικής δύναμης. Στο δεκαπλασιασμό της δύναμης του ΝΑΤΟ, στην ακόμα μεγαλύτερη ενίσχυση των δυνάμεων του ΝΑΤΟ σε όλο το τόξο γύρω από την Ρωσία. Ο ανταγωνισμός πια είναι έντονος. Ο πόλεμος ήδη διεξάγεται ανάμεσα στην πραγματικότητα, ανάμεσα στο ΝΑΤΟ, την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη Ρωσία, και διεξάγεται βεβαίως στο έδαφος της Ουκρανίας, με θύμα δυστυχώς, έτσι είναι πάντα, τον Ουκρανικό λαό. Νομίζω ότι αυτό είναι το μήνυμα αυτής της συνόδου του ΝΑΤΟ. Είναι σημαντική η σύνοδος του ΝΑΤΟ, ίσως η πιο σημαντική μετά το 2016, όπου έλαβε τότε την απόφαση, μια κρίσιμη απόφαση, της επιλογής του πρώτου πυρηνικού πλήγματος. Το ΝΑΤΟ έχει λάβει αυτή την απόφαση, αποδεικνύοντας αυτό που λέμε εμείς, αυτό που ήταν πάντα το ΝΑΤΟ, ένας επιθετικός υπεριαλιστικός οργανισμός. Όποια χώρα λοιπόν συμμετέχει σε αυτόν τον επιθετικό υπεριαλιστικό οργανισμό, αποκτάει τέτοια χαρακτηριστικά. Μας αρέσει ή δεν μας αρέσει. Mm-hmm. Υπάρχει πάντως ένα ζήτημα. Βεβαίως. Γιατί θα το προσβάλλω, γιατί είναι μια κριτική που είμαι βέβαιη ότι την έχετε ξανακούσει. Το ζήτημα είναι ότι αυτή τη στιγμή ο Πούτιν απειλεί ευθέως, έχει κάνει εισβολή. Αυτά τα λέτε κι εσείς. Προφανώς. Απειλεί μάλιστα με ένα καταπληκτικό τρόπο που συγκινεί. Θα το βάλω εντός εισαγωγικών, λίγο ειρωνεύομαι, θα μου επιτρέψετε να κάνω λίγο μαύρο χιούμορ. Το κουκουέ με τις διάφορες ατάκες τύπου θα σας αποκομμουνιστικοποιήσω εγώ, γιατί θα κάνω το σχέδιο του Μεγάλου Πέτρου. Αυτά τα διάφορα τρελά που λέει. Ναι. Το είπα. Υπάρχει ένα ερώτημα. Την παραμονή της εισβολής. Τα είπα ακριβώς. Και είχατε βγάλει και μια ανακοίνωση που το είχατε πολύ ωραία σχολιάσει. Πώς θα αντιμετωπίσει αυτό, ποια πρέπει να είναι, ποια είναι η απάντηση σε αυτό το πράγμα. Η απάντηση είναι πολύ απλή, κυρία Μοσχολιού. Εμείς δεν θα διαλέξουμε, όπως το είπαμε από την πρώτη στιγμή. Αφήνει τους Ουκρανούς μόνος απέναντι σε ένα τεράστιο στρατό. Δεν θα διαλέξουμε, εμείς. Δεν θα διαλέξουμε στρατόπεδο υπεριαλιστικό. Δεν θα διαλέξουμε ούτε τον Πούτιν, δεν θα διαλέξουμε ούτε τον ΝΑΤΟ, ούτε την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτοί ανταγωνίζονται, το ξαναλέω, στο έδαφος της Ουκρανίας. Μια Ουκρανία βέβαια η οποία είναι πολύ σημαντική γεωστρατηγικά, πλουτοπαραγωγικά. Εντάξει, από τις χώρες που είναι πόλεμο. Και σας το λέω πολύ ανθρώπινα αυτή τη στιγμή, δεν το λέω ειρωνικά. Είναι και ένας λαός στη μέση όμως αυτή τη στιγμή, ο οποίος παίρνει ασύλληπτα πράγματα. Είναι ένας λαός ο οποίος όμως βιώνει τον πόλεμο, ζει τον πόλεμο, όχι μόνο, όχι από τις 24 του Φλεβάριου, όπου τον βλέπει γενικευμένα, αλλά εδώ και πολλά χρόνια, από το 2014. Αλλά δεν το συζητάμε. Εννοείται και η απόκριση της Δύσης στην Κριμαία. Δηλαδή, βλέπουμε ότι διάφορα τώρα, για να απαντήσω και για τη Δύση, υπάρχει μια κριτική και στις δυνάμεις του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όταν τα έκανα αυτά στην Κριμαία, δεν σας βλέπαμε να ανησυχείτε τόσο. Εγώ θα σας έλεγα για το Καζακστάν. Καλά, όταν επενέβη η Ρωσική Ομοσπονδία στο Καζακστάν, όπου είχαμε λαϊκές διαδηλώσεις, δεν είδαμε τη Δύση τότε να διαμαρτύρεται. Κατάπιαν τη γλώσσα του όλοι αυτοί οι λαλίστατοι κυβερνώντες. Και είχαμε ανάμειξη και επέμβαση ομή και στο Καζακστάν μερικούς μήνες πριν. Πρακτικά όμως, εντάξει, έχουμε μια αποτρόπια αγριότητα. Αν θέλετε να κλείσω όμως, επειδή αυτό είναι το μεγάλο πλαίσιο, είναι η μεγάλη εικόνα. Μέσα σε αυτή τη μεγάλη εικόνα λοιπόν είναι και το ζήτημα της Ελλάδας με την Τουρκία. Στην πραγματικότητα οι ανυπόστατες, εν πάση περιπτώσει, οι εξοργιστικές διεκδικήσεις της Τουρκίας, εμείς λέμε της τουρκικής άρχουσας τάξης, δεν βάζουμε τον τουρκικό λαό αλίμονο. Αν θέλετε, και είναι ένα δείγμα σχέσεων ανάμεσα στα δύο κομμουνιστικά κόμματα, το ελληνικό. Που έχουν και πολύ καλές σχέσεις. Πολύ καλές σχέσεις και με πολύ εξαιρετικές θέσεις το τουρκικό κομμουνιστικό κόμμα σε πολύ δύσκολες συνθήκες. Πολύ υποστηρικτικές, θέλω να πω, και σε δικές μας υπάρχει μια άλλη υποστήριξη. Θυμίζω την ανακοίνωση για την παρακολουθία, αλλά ξέρω ότι κάνετε και κοινές εκδηλώσεις. Για την άρση της Αγίας Σοφιάς ως μνημείου παγκόσμιας κληρονομιάς. Έλεγα λοιπόν ότι αυτές οι διεκδικήσεις της Τουρκίας τελικά αποδεικνύεται, κύριε Ραβανέ,
Είμαστε 70 χρόνια στο ΝΑΤΟ. Μας το θύμισε σήμερα ο κ. Μητσοτάκης από το 1952. Συμπτωματικά είναι η χρονιά που εκτελείται ο Μπελογιάννης. Το πρόσωπο είναι αρνητικό. Είναι η χρονιά, λέω, που εκτελείται ο Μπελογιάννης το 1952. Εντάξει, και εκείνη την εποχή είναι. Είναι φιλιακό. Μην αρχίσουμε να θυμόμαστε. Απλώς το σημειώνω. Και εσωτερικές ιστορίες. Είναι 70 χρόνια. Και θα πρέπει ο ελληνικός λαός κάποια στιγμή να κάνει ένα ταμείο με το ΝΑΤΟ. Τι έγινε, ωφελήθηκε σε τίποτα? Τι είδαμε, τι όφελος είχε ο ελληνικός λαός, επαναλαμβάνω, από το ΝΑΤΟ? Να θυμίσουμε τη Χούντα, να θυμίσουμε την Κύπρο, να θυμίσουμε σε ό,τι μας αφορά. Ή να θυμίσουμε άλλες επεμβάσεις και άλλες εισβολές. Και εν πάση περιπτώσει δεν μπορεί το ΝΑΤΟ να παριστάνει τον τιμητή του αναθεωρητισμού όταν είναι το πρώτο, ο πρώτος διδάξας του αναθεωρητισμού. Το πιο πρόσφατο παράδειγμα είναι η Ιουγκοσλαβία. Τραγικό παράδειγμα διάλυσης. Στην περιοχή, μας το έχουμε στα Βαλκάνια. Στα Βαλκάνια και το πιο πρόσφατο δίπλα είναι η Λιβύη που ουσιαστικά δεν υφίσταται ως χώρα. Η Λιβύη είναι στο χαρτί. Είναι μια συνολικότερη που λοιπόν, μέσα σε αυτό το περιβάλλον, κύριε Ραβανέ, και κλείνω εδώ. Μήπως τελικά το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Θυμήθηκα τώρα την Τουρκετζία. Γιατί δεν έχουν άραγε καμιά ευθύνη οι υπηρεσίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που εγκρίνουν μια τέτοια ονομασία? Μίζω θέμα, θα μας το πει και ο κύριος. Άρα λοιπόν, μήπως το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση, μήπως λέω, αποτελούν το θερμοκήπιο για να μπορεί η Τουρκία. Είναι το θερμοκήπιο για να φύονται οι τουρκικές διεκδικήσεις, οι οποίες αναβαθμίζονται όσο περνάνε τα χρόνια. Όταν ήμουν μικρός, δεν υπήρχε αμφισβήτηση της κυριαρχίας των νησιών. Κύριε Λουβέρτο, πάνω σε αυτό που λέει ο κύριος Σουηδενής, βάζει ένα πλαίσιο. Γεγονότα βάζουμε εμείς. Θα επιμείνω λιγάκι στο ζήτημα της Τουρκετζίαν. Το επιβεβαίωσε και η κυρία Ξενογιανακοπούλου. Δεν πρόκειται για μια αθώα, για μια τυπική απόφαση. Πρόκειται για μια επίσημη υπηρεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στην οποία βεβαίως μέτρησαν τα συμφέροντα ισχυρότα των ευρωπαϊκών επιχειρηματικών ομίλων. Συμφέροντα που έχουν αυτοί στην Τουρκία. Και αυτή η απόφαση τώρα, πάλι ερώτημα θέτω εγώ, ρητορικό. Δεν ευνοεί την επιθετικότητα, διεκδικητικότητα έτσι όπως εκδηλώνεται από την Τουρκία. Είναι θα έλεγε κανείς, κυρία μου σχολείου, είναι η άλλη εκδοχή, η άλλη όψη του νομίσματος στο ΝΑΤΟ, ότι εδώ δεν υπάρχουν σύνορα ανάμεσα στις δύο χώρες, αυτό είναι νατοϊκό έδαφος. Τώρα έχουμε το έδαφος αυτό, ονομάζεται Τουρκετζίαν. Κύριε Δελή, όλο αυτό το κλίμα θεωρείτε ότι θα επηρεάσει την εκλογική συμπεριφορά των πολιτών σε εκλογές που έρχονται, όπως φαίνεται, πάμε για Σεπτέμβριο? Αυτή είναι ασφάλεια για την ακρίβεια. Φαντάζομαι πως ναι, θα μετρήσουν. Όλα θα μετρήσουν. Θα μετρήσει και αυτό το πώς περνάει ένας άνθρωπος. Αλλά έχουμε όμως δημοσκοπήσεις. Δημοσκοπήσεις δεν έχουμε. Δεν δείχνει η κυβέρνηση να έχει τη φθορά που κάποιος θα περίμενε, εν πάση περιπτώσει, με ανάμεσα σε όλα αυτά τα προβλήματα. Είναι. Καμιά φορά και οι δημοσκοπήσεις, ξέρετε, δεν μπορούν να συλλάβουν και αυτήν την υπόκοφη βοή των γεγονότων, έτσι όπως εξελίσσονται. Θα δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Πάντως, ήθελα να κάνω ένα σχόλιο λιγάκι για τους συνταξιούχους. Αυτό είναι ένα. Νομίζω, κύριε Ραβανέ, ότι ειδικά οι συνταξιούχοι ήταν ο χώρος εκείνος ο οποίος είδε ένα πραγματικό σφαγιασμό των εισοδημάτων του. Ίσως κανένας άλλος χώρος, δεν λέω κλάδος, δεν είδε τέτοιο μεγάλο σφαγιασμό από όλες τις κυβερνήσεις. Μηδεμιάς εξαιρουμένης. Από το ΠΑΣΟΚ, τη Νέα Δημοκρατία και το ΣΥΡΙΖΑ με τον νόμο Κατρούγκαλο. Γι' αυτό και τώρα αυτή η συζήτηση για τα επιστρεφόμενα, για τα ανατολικά κτλ. Είχε και λίγο προκλητικά στα αυτιά των συνταξιούχων. Τώρα για την ακρίβεια, δεν ξέρω αν έχει νόημα να την περιγράφουμε. Θα μπορούσαμε να πούμε για εμείς πάρα πολλά, για την οικονομική λειτουργία του καπιταλιστικού συστήματος, για το πώς το φάρμακο για μια πάθηση αυτού του συστήματος, όπως είναι η επεκτατική οικονομική πολιτική, τελικά γίνεται φαρμάκι για κάτι άλλο, δηλαδή αναζωπηρώνει τον πληθωρισμό. Τώρα που περνάει μια κρίση, κρυσούλα ο καπιταλισμός, κύριε Δελή, είστε στα καλύτερά σας. Εντάξει, είναι κάτι που συμβαίνει αντικειμενικά. Δεν μπορεί να γλιτώσει, κυρία μου σχολείο, ο καπιταλισμός από τις κρίσεις του. Και οπαδοί του καπιταλισμού το λένε ότι περνάει μια κρίση. Λοιπόν, ότι πάντα περνάει κρίση και πάντα να κάνει. Η επεκτατική πολιτική που εφαρμόστηκε, δηλαδή το πληθωριστικό χρήμα, φουντώνει τον πληθωρισμό και αυτό μειώνει τα λαϊκά εισοδήματα και η περιοριστική πολιτική. Περιοριστική πολιτική. Αυτό δεν ήταν καπιταλιστικό. Περιορίζει τα εισοδήματα. Ήταν σοσιαλιστικό. Αυτό
Αλλά έγινε λόγω ανάγκης πανδημίας. Η λειτουργία, ανάλογα με τη φάση που περνάει ο καπιταλιστικός οικονομικός κύκλος, έχει ένα μόνιμο θύμα. Είναι την εργατική τάξη, εμείς λέμε τις εργατικές, τις λαϊκές οικογένειες. Αυτό έχει αποδειχτεί. Δεν το λέμε εμείς, δεν είναι αξιωματικό αυτό. Είναι μια πραγματικότητα από εκεί και πέρα τώρα, επί του πρακτέου. Έχει καταθέσει το ΚΚΕ, το κόμμα, μια πρόταση νόμου στη Βουλή. Που λέει, εμείς μιλάμε για την κατάργηση της ρήτρας αναπροσαρμογής. Η ρήτρα αναπροσαρμογής στην πραγματικότητα εγγυάται τα κέρδη των μεγαλεμπόρων της ενέργειας. Η πρόταση του ΚΚΕ προβλέπει την κατάργηση του λεγόμενου ΕΤΜΕΑΕΡ. Δεν μπορώ και να το πω. Είναι του ειδικού τέλους μέτρησης εκπομπών αερίων ρήπων. Εμείς τα κοιτάμε τώρα στα δέντια. Λοιπόν, κοντεύουμε να γίνουμε ειδικοί. Αυτό λοιπόν το τέλος, κυρία Μοσχολίου, που πληρώνουν οι λαϊκές οικογένειες, είναι αυτό που εγγυάται τα κέρδη των πράσινων επιχειρηματιών της ενέργειας. Ακριβώς. Λοιπόν, αυτά πρέπει να καταργηθούν. Να καταργηθεί ο ειδικός φόρος κατανάλωσης στα καύσιμα, επιτέλους, ο οποίος νομίζω υπερδιπλασιάζει την τιμή των καυσίμων και της ενέργειας. Και βεβαίως να καταργηθεί ο φόρος αυτά που λέμε στα ήδη πλατείες λαϊκής κατανάλωσης. Δεν συμπεριλαμβάνουμε τον Μαύρο Χαβιάρη σε αυτά. Ναι. Μιλάμε για το γάλα, για το ψωμί. Αυτά τα τόσο απλά και βεβαίως και μια αύξηση μισθών. Γιατί να σας πω και κάτι και θα κλείσουμε αυτό, κύριε Ραβάνη. Ναι, ναι. Παρά το ότι η κυβέρνηση επέρεσε, ξέρετε τι θα πει ο κύριος Λοβέρδος, ότι έγινε αύξηση μισθού. Στο 713. Παρ' όλα αυτά όμως, κύριε Λοβέρδο, πρέπει να παραδεχτείτε ότι ο μισθός αυτός είναι κάτω από αυτόν που ήταν, 50 ευρώ πιο κάτω από αυτόν που ήταν το 2009, πριν 13 χρόνια.